Ιερά Μητρόπολης Ζακίνθου. Την Μεγάλην Παρασκευήν και ώραν Δευτέραν μετά μεσημβρίαν θα γίνει εκ του Ιερού Ναού του Αγίου Νικολάου του Μόλου με μεγαλοπρέπειαν και κατάνοιξη η επίσημος λιτάνευσης του εσταυρωμένου εις την πόλην ως ήθιστε. Τας έξω του Ιερού Ναού παρατάξεις προς απόδοσιν των και κανονισμένων τιμών θα αποτελέσουν τα τμήματα των προσκόπων, των οδηγών, των επαγγελματικών σχολών, των λυκείων, των γυμνασίων, των δημοτικών σχολείων και της φιλαρμονικής του Δήμου Ζακυνθίων κατά την καθιερωμένη τάξη. Η λιτανία του εσταυρωμένου ακολουθεί την παλιά διαδρομή μέσα από την πόλη. Η εξωτερική μορφή του τοπίου άλλαξε βέβαια οριστικά. Φυσικές καταστροφές, επιχωματώσεις, κοινωνικές ανακατατάξεις και τέλος οι σεισμοί του 1953 εξαφάνισαν τη ζακυνθινή σκηνογραφία. Τα παλιά κτίρια ισοπεδώθηκαν, τα σκιερά καντούνια χάθηκαν, όμως ο ζακυνθινός χαρακτήρας διατήρησε την ιδιαιτερότητά του και αυτή ακριβώς επηρεάζει το ήθος και της νέας πολιτείας. Χριστάκη, ντύσου να φύγεις να πας στο νηπιτάφιο, αγάπη μου. Όταν το 1797 ντόπιοι και Γάλλοι δημοκρατικοί έκαψαν εδώ στην πλατεία το Λίμπρο ντ'Όρο, τη Χρυσόβιβλο δηλαδή με τις οικογένειες των ευγενών, και κήρυξαν τη δημοκρατία στο νησί. Η μυροφόρα νύχτα υποχωρεί, χαράζει η αυγή στον ορίζοντα. Η πομπή με τον πορφυρόχρωμο επιτάφιο επιστρέφει πάλι από την πλατεία του Αγίου Μάρκου και καταλήγει στη Μητρόπολη, από όπου ξεκίνησε. Καμία βήκα δεν έχει. Καμία βήκα δεν έχει. Καμία βήκα δεν έχει. Βήκα αυτή, παρόμοια. Ωραία, με 4 εκατοστάρικα. Έχει κεράκι. Πόσο έχει αυτή? Άρα στην κοπέρα τι θέλει? Μια τάρια. Ωραία. Βήκα, έλα. Όχι, τελειώσε. Μπράβο. Πάρε τα ερέστα σου. Έλα, ευχαριστώ.